Καλησπέρα. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι εδώ σήμερα για να συζητήσουμε ένα τόσο σημαντικό θέμα, τη συμβολή του αθλητισμού και το ρόλο των γονιών όλων μας στη συναισθηματική και σωματική υγεία του παιδιού. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να κάνουμε ένα πείραμα, γιατί όλη αυτή η μερίδα θα είναι έτσι αρκετά διαδραστική. Θέλω όσοι από εσάς κάνατε κάποιο άθλημα, έχετε κάποια ευχάριστη εμπειρία από το γυμναστή προπονητή σας και έχετε δει το παιδί σας να χαμογελά μετά από κάποια αθλητική δραστηριότητα, να σηκώσετε το χέρι. Τέλεια. Ωραία, λοιπόν. Όπως βλέπουμε, λοιπόν, ο αθλητισμός δεν είναι μόνο κίνηση, είναι αναμνήσεις που έχουμε από την παιδική μας ηλικία, είναι συναισθήματα, είναι αξίες. Γι' αυτό και σήμερα θα μιλήσουμε για τη σημασία του αθλητισμού στην ανάπτυξη των παιδιών και για το ρόλο που παίζουμε εμείς ως γονείς. Ευτυχισμένα παιδιά με ερωτηματικό είναι το κεντρικό θέμα της αφίσας της ημερίδας. Είναι τα παιδιά μας ευτυχισμένα? Και πότε ακριβώς είναι ευτυχισμένα? Όταν το πρωί κάθονται 6 ώρες σε μια ξύλινη καρέκλα, δεχόμενα καταιγισμό πληροφοριών που τις περισσότερες από αυτές πρέπει να αποστηθήσουν. Όταν μετά συνεχίζουν τη μέρα τους με φροντιστήρια, ξένες γλώσσες, οδεία και διάβασμα. Μέσα σε όλο αυτό το πιεσμένο πρόγραμμα, που πιστέψτε με, ούτε κι εμείς θα ήμασταν ευτυχισμένοι, που επηρεάζει όλο ένα και παιδιά, και αν προσθέσουμε τις πάσης φύσεως κοινωνικές πιέσεις που δέχονται και από την υπερβολική έκθεση στην τεχνολογία, τότε καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα είναι ιδιαίτερα δύσκολα. Ας κάνουμε λοιπόν μία άλλη σκέψη. Ας κλείσουμε τα μάτια και φανταστούμε τα παιδιά μας σε 10 χρόνια από τώρα μεγαλύτερα. Να φανταστούμε ότι το παιδί είναι ευτυχισμένο, είναι γεμάτο αυτοπεποίθηση και ενέργεια. Τι συνήθειες πιστεύετε ότι το έφεραν ως εδώ? Σκεφτείτε το παιδί σας 10 χρόνια μεγαλύτερα. Γεμάτο αυτοπεποίθηση και ενέργεια. Τι το έκανε να είναι έτσι? Πολλοί από εσάς σκεφτήκαμε την εκπαίδευση, σκεφτήκαμε το σχολείο, σκεφτήκαμε ένα ασφαλές οικογενειακό περιβάλλον, αλλά νομίζω ότι πολλοί σκεφτήκαμε και τον αθλητισμό που το έχει πλάσει να είναι έτσι όπως είναι τώρα. Διότι ο αθλητισμός είναι σχολείο ζωής. Διδάσκει επιμονή, να μην τα παρατάμε ποτέ, διδάσκει ομαδικότητα, τη συνεργασία δηλαδή, διδάσκει τη διαχείριση της ήττας, διότι η ζωή δεν είναι μόνο νίκες, αλλά κυρίως και μαθήματα ήττας. Μιας και λοιπόν σηκώσαμε τα χέρια και σκεφτήκαμε αυτό που είπαμε μέχρι στιγμής, ας δούμε λοιπόν πόσοι από εμάς έχουμε μια προσωπική εμπειρία με τον αθλητισμό. Κάποια εμπειρία που μας έχει βοηθήσει μια δύσκολη στιγμή. Αρκετοί άνθρωποι του αθλητισμού είναι εδώ σήμερα και θα ήθελα έτσι να σηκώσω το χέρι και να μοιραστούν μια εμπειρία μαζί μας. Παρακαλώ. Έχετε κάποια εμπειρία να μοιραστείτε μαζί μας? Παρακαλώ. Ξέρεις ότι... Καλησπέρα καταρχήν, είμαι η Φαρίδη Λαμπρινή, είμαι γυμνάστρια, ασχολούμαι πολλά χρόνια με τον πρωταθλητισμό με κοπηλασία. Αυτό που μου πρόσφερε και το ένιωσα στη ζωή μου έντονα, είναι η επιμονή, η πίστη στον εαυτό μου, ότι όσο και αν προσπαθήσω σίγουρα κάτι καλύτερο θα καταφέρω και να μην τα παρατάω ποτέ. Αυτό το πράγμα δηλαδή το έχω δει σε πολλές καταστάσεις της ζωής μου. Και μετά τον αθλητισμό. Πολύ μετά, ναι, μέχρι και σήμερα. Η επιμονή και όλα αυτά που μου έχει αφήσει στο χαρακτήρα μου ο αθλητισμός με έχουν βγάλει πολλές φορές από δύσκολες καταστάσεις. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Λέμε λοιπόν ότι τα παιδιά έχουν στρες και άγχος. Νομίζω ότι επιβάλλεται να γίνει ένας διαχωρισμός τι είναι στρες και τι είναι άγχος. Συγχαίουμε αυτές τις δύο έννοιες. Το στρες είναι μια φυσιολογική αντίδραση του οργανισμού σε ξαφνικές και απρόβλεπτες καταστάσεις. Κανείς θα έλεγε ότι υποφέρει από στρες όταν δεν μπορεί να ελέγξει τα καθημερινά του προβλήματα. Το στρες όμως δεν είναι καινούργιο φαινόμενο, είναι τόσο παλιό όσο και άνθρωπος. Σκεφτείτε ότι οι πρόγονοι μας αναπτύσσανε κάποιους μηχανισμούς άμυνας όταν στρεσάρονταν για να μπορούν να αμυνθούν. Αντιμετώπιζαν συχνά επικίνδυνες καταστάσεις με αποτέλεσμα το ανθρώπινο σώμα να παράγει κάποιες χημικές ουσίες που έδιναν εντολή στο σώμα να δουλέψει πιο γρήγορα και πιο αποτελεσματικά, είτε για να παλέψουν είτε για να σωθούν. Το
Το στρες λοιπόν είναι ένα ισχυρό όπλο του ανθρώπου απέναντι σε ξαφνικούς και απρόβλεπτους κινδύνους. Όταν όμως αυτές οι χημικές ουσίες που παράγονται από το στρες, όπως γίνεται καθημερινά στη συχνότητα των παιδιών, δεν ξοδεύονται κατάλληλα, και εδώ μπαίνει η κίνηση με τον αθλητισμό, τότε μπορούν να βλάψουν ανεπανόρθωτα την υγεία μας. Το άγχος τι είναι? Το άγχος είναι ένα σύμπτωμα του στρες, το οποίο γίνεται χρόνιο, είναι ένας ακαθόριστο φόβος για κάτι δυσάρεστο που μπορεί να γίνει, και είναι μια μάχη ανάμεσα στο μυαλό μας, σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε και σε αυτό που μπορούμε να κάνουμε. Πώς εκδηλώνεται τώρα αυτό το άγχος στα παιδιά? Γιατί είναι σημαντικό να διαχωρίσουμε τις δύο έννοιες, να δούμε πώς εκδηλώνεται στα παιδιά για να μπορούμε μετά να το αντιμετωπίσουμε. Έχετε δει αρκετοί από εσάς τα παιδιά σας να εκδηλώνουν άγχος? Και με ποιο τρόπο? Παρακαλώ. Με κλάμα. Άλλος, έτσι εδώ το παιδί το αγχώνεται. Υπερκινητικότητα, ναι. Θυμός. Ναι. Σωματικά συμπτώματα. Τέλεια. Η δική μου κόρη, ας πούμε, παίρνει μια βαθιά ανάσα. Για να της φύγει το άγχος. Το άγχος λοιπόν στα παιδιά, όπως είπαμε, εκδηλώνεται μέσα από σωματικά συμπτώματα, πόνο στο στομάχι, πονοκεφάλους, ταχυκαρδίες, συναισθηματικά συμπτώματα, νεύρα, όπως είπαμε, υπερβολική ανησυχία, κλάμα, και συμπεριφορικές αλλαγές, απόσυρση, αποσύρωμαι, δεν δοκιμάζω, δεν θέλω να αγχωθώ, δυσκολία στο ύπνο και επιθετικότητα. Εδώ λοιπόν ερχόμαστε στον αθλητισμό. Πώς ο αθλητισμός μπορεί να βοηθήσει στην μείωση του άγχους? Εκτόνωση, βεβαίως. Η φυσική εκτόνωση λοιπόν, διότι η σωματική μας δραστηριότητα μειώνει τα επίπεδα της κορτιζόλης, της ορμόνης δηλαδή που παράγει το στρες, και αυξάνει τις ενδορφίνες, οι οποίες δημιουργούν μια αίσθηση εφορίας. Ποια άλλα πολλαπλά ωφέλη του αθλητισμού μπορούν να μειώσουν το άγχος? Η κοινωνική υποστήριξη, συμμετοχή σε σωματικά αθλήματα ή ατομικά ενισχύει την κοινωνικοποίηση, όπως είπαμε. Δημιουργούν ισχυρούς δεσμούς φιλίας μεταξύ των παιδιών. Προσωπικό μου παράδειγμα, η καλύτερη μου φίλη μέχρι στιγμής δεν είναι από το σχολείο, αλλά είναι από τον αθλητισμό και όλη αυτή την πορεία που έχουμε περάσει μαζί. Βελτιώνει την αυτοπεποίθηση. Η φυσική κατάσταση και η επίτευξη των στόχων στον αθλητισμό βελτιώνει την αυτοπεποίθηση. Το παιδί καταλαβαίνει ότι τα καταφέρνει, ή ότι όταν δεν τα καταφέρνει και προσπαθεί και τα καταφέρνει, στο τέλος καταλαβαίνει ότι αυτή η διαδικασία της προσπάθειας τον έχει οδηγήσει να τα καταφέρει. Και έχουμε και τη διαχείριση του χρόνου, που είναι πολύ σημαντικό θέμα στην σύγχρονη μέρα. Που είπαμε από το σχολείο, τα παιδιά φεύγουν καπάκι, πηγαίνουν φροντιστήριο, πηγαίνουν σε μια δραστηριότητα που μπορεί να κάνουν. Πρέπει να γίνουν στο σπίτι να διαβάσουν για όλα αυτά και την επόμενη μέρα ξανά από την αρχή. Η ανασχόληση λοιπόν με τον αθλητισμό οργανώνει την καθημερινότητα των παιδιών, τους βάζει ένα πλάνο μέρας και εβδομάδας μέσα σε αυτή την οργάνωση, τους μαθαίνει να φτιάχνουν τα πράγματα που θα χρειαστούν για την προπόνηση. Δυστυχώς όμως αρκετοί γονείς θεωρούμε ότι ο αθλητισμός σπαταλά χρόνο από το διάβασμα. Του κόβει χρόνο από αυτό που μπορεί να επενδύσει στο διάβασμά του. Αντιθέτως όμως, η οργάνωση αυτού του χρόνου του φτιάχνει τη διάθεση, του οξύνει το μυαλό και το πνεύμα. Πώς θα ενθαρρύνουμε εμείς ως γονείς να ασχοληθούν τα παιδιά με τον αθλητισμό? Όχι βάζοντας το πάντως στη μορία ότι αν δεν διαβάσεις, δεν θα πας στο αγαπημένο σου άθλημα, δεν θα πας να παίξεις με τους φίλους σου, δεν θα πας να διασκεδάσεις και να χαρίσεις. Δεν είναι ο τρόπος αυτός. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Πρέπει να δώσουμε επιλογές στο παιδί μας. Πρέπει να του δώσουμε να κάνει το άθλημα που του αρέσει. Να μην φτάσουμε όμως στο άλλο άκρο, όπου το παιδί αλλάζει συνέχεια δραστηριότητες γιατί κάπου δυσκολεύεται. Εκεί υπάρχουν άλλοι παράγοντες. Όταν ένα παιδί, έρχονται αρκετοί γονείς και μας λένε: έχει δοκιμάσει πολλά αθλήματα, δεν του αρέσει πουθενά, δεν ξέρω αν θα κάτσει και εδώ. Εκεί υπάρχουν άλλοι παράγοντες που είναι κυρίως θέμα των γονιών. Θέλετε να πείτε κάτι? Όπως επίσης αυτό που παρατηρώ εγώ είναι τα παιδιά σε πολλά αθλήματα και τα μπουκώνουν πάρα πολύ, οπότε μετά από 2-3 χρόνια τα παιδιά σταματάνε, δεν θέλουν, βγάζουν την αντίθετη ακριβώς αντίδραση. Τα πηγαίνουν γιατί θέλουν τα ίδια. Γιατί θεωρούν οι γονείς ότι είναι σωστό. Εμείς γενικότερα ως καθηγητές φυσικής αγωγής προωθούμε ότι το παιδί θα ήταν ιδανικό να κάνει ένα ομαδικό και ένα ατομικό άθλημα. Το κάθε ένα εξυπηρετεί τους δικούς του σκοπούς.
Όμως μέσα σε αυτόν τον καταιγισμό της ημέρας είναι δύσκολο να ακολουθούν προγράμματα 2 αθλημάτων συν όλες οι υπόλοιπες δραστηριότητες. Όμως το παιδί θα πρέπει να μάθει ότι όχι όταν δυσκολεύεται θα αλλάξει άθλημα. Γιατί συνήθως τα παιδιά αλλάζουν άθλημα γιατί κάπου δυσκολεύονται. Υπάρχουν και εξωτερικοί παράγοντες, ίσως οι κακοί προπονητές, ίσως το κακό το κλίμα. Όταν όμως τα παιδιά συνέχεια αλλάζουν άθλημα, εκεί ο γονιός πρέπει να επιμείνει και να του πει ότι ξέρεις τι, δεν θα αλλάξει άθλημα. Θα μείνεις μέχρι τέλος χρονιάς και θα το συζητήσουμε από την επόμενη χρονιά. Αν δεν θέλεις ή όχι, εκτός αν τρέχουν άλλοι λόγοι όπως είπαμε πριν. Άρα λοιπόν πρέπει να δώσουμε επιλογές. Πρέπει να επικεντρωθούμε στη διασκέδαση. Ο αθλητισμός πρέπει πρώτα απ' όλα να είναι διασκεδαστικός και απολαυστικός. Όχι καταπιεστικός και όχι μουρμούρα. Και όχι μουρμούρα από γονείς οι οποίοι, ξέρετε, η χειρότερη μουρμούρα, ιδίως μετά από έναν αγώνα, είναι η αυτοκινητομουρμούρα. Δεν είναι η κρεβατομουρμούρα, ίσως που ξέραμε, αλλά είναι αυτοκινητομουρμούρα. Αυτή η μουρμούρα που γίνεται μέσα στο αυτοκίνητο μόλις μπαίνει το παιδί και αρχίζει με το γονιό τη μάχη. Γιατί δεν έπαιξε καλά, γιατί δεν έδωσε αυτή την πάσα. Πώς το έχασες αυτό το σούτ, ήσουν ελεύθερος. Μα γιατί δεν προσπαθείς περισσότερο. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορούμε να κάνουμε στο παιδί. Κανένα παιδί δεν χαίρεται άμα χάνει. Και πόσο μάλλον θα πάμε εμείς πάνω από το κεφάλι του και θα αρχίσουμε τη μουρμούρα. Πρέπει να δημιουργήσουμε μια ρουτίνα, αυτό που λέγαμε πριν. Πρέπει η συμμετοχή στις αθλητικές δραστηριότητες να είναι σταθερή. Να ξέρει το παιδί ότι 3-4 ή 2 φορές την εβδομάδα θα ακολουθήσει μια ρουτίνα, όπως και στα υπόλοιπα πράγματα. Και κυρίως εδώ πρέπει να κάνουμε να γίνουμε πρότυπο για τα παιδιά. Όσοι ασχολούμαστε με τον αθλητισμό οι ίδιοι, τα παιδιά μας δημιουργούν έχουν ένα ωραίο πρότυπο να ακολουθήσουν. Και ακόμα το κυριότερο είναι πώς θα ενθαρρύνουμε τα παιδιά μας. Η ενθάρρυνση είναι ένα από τα πιο δυνατά εργαλεία που έχουμε ως γονείς, ως προπονητές, ως μέντορες, ως καθηγητές. Μία απλή φράση μπορεί να αλλάξει τελείως τον τρόπο που σκέφτεται ένα παιδί. Σήμερα δεν ήρθαμε εδώ απλά να σας μιλήσουμε. Ήρθαμε να σας προσκαλέσουμε να γίνετε μέρος αυτής της αλλαγής. Μιας αλλαγής προς μια αθλητική κουλτούρα που θέλουμε να περάσουμε στα παιδιά μας. Να τα ενθαρρύνουμε να κινηθούν, να συνεργαστούν, να προσπαθήσουν, όχι απλά για να κερδίσουν, αλλά για να κερδίσουν κυρίως μετέπειτα στη ζωή. Να είμαστε δίπλα τους ως συνοδοιπόροι στο ταξίδι αυτή της εξέλιξης. Γιατί πιστέψαμε, στο τέλος της ημέρας δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να βλέπουμε το παιδί μας να γελάει και να είναι ευτυχισμένο. Φεύγοντας, θα ήθελα να φύγουμε από εδώ με μια. Όχι τώρα. Θα ήθελα να φύγουμε από εδώ με μια ερώτηση στο μυαλό μας. Τι μπορώ να αλλάξω σήμερα για να στηρίξω το παιδί μου καλύτερα στον αθλητισμό. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.